true. Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Be where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top. That's where you find me. Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you dare to, oh why can't well, I see trees of Greenland, red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Λοιπόν, υποτίθεται τώρα ότι εμείς πρέπει να μιλήσουμε για την Έλληνα. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να πούμε και οι δύο νομίζω είναι ότι η Έλενα μας καταστρέφει αυτή τη στιγμή με αυτό Μας που ζορίζει κάνει. Μας πολύ. ζορίζει πολύ. Θέλει να μας εξευτελίσει δημοσίως, μπορώ να πω. Δεν φτάνει που πρέπει να χορέψουμε στο γλέντι. Πρέπει να τραβήξουμε και βίντεο. Καταλάβατε? So pretty in the sky. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα θετικά. Βασικά δεν έχει αρνητικά να πούμε, οπότε ας πούμε τα θετικά, αφού αυτά έχει. Λοιπόν, η Έλενα. Καλό κορίτσι από καλή οικογένεια. Περήφανη πρέπει να είναι οι γονείς της που έχει καταφέρει τόσα πράγματα στη ζωή. Διαβαστερό. Ναι, που διάβαζε όλη την ώρα. Σπούδασε και τώρα έφτασε η στιγμή Να την παντρέψουμε. και ποιος θα την παντρέψει? Εγώ. Εσύ. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν λίγο περίεργο, νομίζω, όταν το... Απρόσμενο, γρήγορο. Ναι, γρήγορο. Δεν το περιμέναμε. Βασικά δεν περιμέναμε ότι καμία δεν θα έφτανε τόσο νωρίς σε αυτό το σημείο. Η Έλενα όμως... Θα μας κυνηγάει ο Πέτρος. Ναι. Συγγνώμη Πέτρο. Απλά προφανώς βρήκε τον υπότι με το άσπρο άλογο δεν έχει, αλλά δεν πειράζει. Και Έχει αποφάσισε... άσπρο μηχανάκι. Άσπρο νομίζω είναι. Άσπρο είναι, έχεις δίκιο. Είναι ο υπότης με το άσπρο μηχανάκι. Οπότε, αφού βρήκε τον πριγκιπά της και το πήρε απόφαση και... Θα την παντρέψουμε, να ησυχάσουμε κι εμείς. Ναι. Και να είναι ευτυχισμένη. Και να κάνει αυτό που πάντα ήθελε, οικογένεια, παιδάκια. Και... αυτά. Θα σας πω δύο λόγια για τον Πέτρο. Ο Πέτρος είναι καλό παιδί, είναι τίμιος, εργατικός, είναι υπομονετικός. Εντάξει, πέρα από την πλάκα, ο Πέτρος είναι καλό παιδί, είναι ένα χαρούμενο ζευγάρι, ένα όμορφο ζευγάρι. Χαίρομαι πραγματικά που έφτασε η ώρα και θα ενωθούμε τα δεσμά του γάμου. Είμαι εδώ για να σας μιλήσω για την Ελένη. Η Ελένη είναι ένας άνθρωπος που έχει αυθεντικό γέλιο, είναι ντροπαλή με τους ανθρώπους που δεν γνωρίζει, είναι πολύ οργανωτική σε ό,τι κάνει, θέλει να έχει σε πρόγραμμα κάθε τι που είναι για τις επόμενες ημέρες, ακόμα και μέσα στη μέρα θέλει να μπαίνουν όλα σε τάξη. Επίσης είναι πολύ φωνακλού όταν θέλει να βρει το δίκιο της, όταν δεν την ακούμε και θέλει οπωσδήποτε να την ακούσουμε. Έχει πολύ καλό δυναμισμό, δεν φαίνεται βέβαια. Τι άλλα, είναι ένας άνθρωπος που έχει καλοσύνη μέσα του, θέλει να το δείχνει, θέλει να είναι εντάξει με τους ανθρώπους γύρω της. Επίσης, θέλω να μιλήσω και για το ζευγάρι, η Ελένη και ο Πέτρος μαζί, γιατί θεωρούνται ένα για μένα, τα παιδιά αυτά. Είναι ένα ζευγάρι το οποίο το έχω ζήσει αρκετά.
Ξέρω πολλά πράγματα για αυτούς, ξέρω ότι ταιριάζουν, έχουν σημεία τα οποία είναι πολύ κορυφαία, δηλαδή όταν φτάνουν σε κάποια σημεία γίνεται ένα μπαμ, το οποίο είναι πολύ έντονο και δυνατό. Είτε είναι ειρηνικά, είτε καυγαδίζουν, πάντα μετά στο τέλος υπάρχει ένα δέσιμο καλό. Πες μου βρε! 1, 2, 3 και με... Σας από την εξωτική Χαλκιδική. Δεν μας παρατάς! Καλησπέρα στην εξωτική Χαλκιδική. Κάθισα και σκέφτηκα πόσα χρόνια γνωρίζει τον Πέτρο. Και είναι σίγουρα πάνω από 15. 15 χρόνια τον βλέπω να αλλάζει, να βελτιώνεται συνεχώς, να προοδεύει και να οριμάζει δίπλα στην όμορφη νύφη που βλέπουμε σήμερα να κάθεται δίπλα του. Ο Πέτρος είναι ένα ευλογημένο παιδί, ένα όχι ακατέριαστο διαμάντι αλλά καθαρό διαμάντι. Νοιάζεται πραγματικά για τους ανθρώπους, τους χαμογελάει πλατιά μόνο και μόνο για να τους φτιάξει την ημέρα. Ο Πέτρος πιστεύει στην καλή δουλειά, νιώθει ότι πρέπει να δουλέψει σκληρά για να εξασφαλίσει ένα σίγουρο αποτέλεσμα και παθιάζεται με αυτό. Είτε αυτό λέγεται πιτσαρία στην Κατερίνη, είτε αυτό λέγεται χορός που τον έκανε γνωστό σε όλη την Ελλάδα, είτε αυτό λέγεται υποδοχή στο Μότζο, είτε ακόμη και αν λέγεται γυμναστική Σαολίν που προσπαθούσε να μου μάθει πώς να βάζω το κεφάλι μου κάτω και να έχω τα πόδια ψηλά και να ισορροπώ μόνο στο κεφάλι μου. Βέβαια, για να βελτιωθεί ένας άντρας χρειάζεται παρουσία μιας γυναίκας, η κατάλληλη γυναίκα. Και τους είδα μέσα από τη συμβίωσή τους με την Ελένη να αλλάζουν τα ενδιαφέροντά τους, να προοδεύουν συνεχώς, να κάνουν μια υπέροχη στροφή προς τον Θεό, που χάρη στον Θεό σήμερα είδαμε να γίνονται πραγματικότητα όλα αυτά τα υπέροχα. Σας εύχομαι λοιπόν να προοδεύσετε, να ριζώσετε και να γίνετε ένα παράδειγμα, η οικογένειά σας να γίνει παράδειγμα για όλους εμάς τους υπόλοιπους. Θα ήθελα με 2 λόγια να δείξω τη βαθιά εκτίμηση και αγάπη που τρέφω για σας. Αν μου ζητούσανε, έχω μία κόρη 14 χρονών και ένα γιο 13. Αν μου ζητούσανε να επιλέξω ανάμεσα σε κάποιους ανθρώπους για να ζήσω τα παιδιά μου, γιατί θα έπρεπε να γίνει αυτό για κάποιο καιρό, θα επέλεγα ο Πέτρος να είναι με τον γιο μου τον Νικόλα και η Ελένη με την κόρη μου την Αδαμαντία. Σας αγαπώ πάρα πολύ, ο Χριστός μαζί σας, να ζήσετε για καλούς απογόνους. What I've been wishing for is happening, and it's right on time. Oh, ain't it nice this life we've got each other, and I am right beside you, more than just a partner or a lover. I'm your friend when you. Μπορώ να έχω μια αγκαλίτσα? Μόλις είχαμε μια έντονη διαφωνία για το αν είναι wow το τραγούδι του Led Zeppelin. Αλλά όχι, απλά ήθελα, εντάξει, εγώ, αυτή είναι η άποψή μου, ότι δεν είναι τόσο wow, γι' αυτό το λέω με τέτοιο τρόπο. Και εδώ το κοριτσάκι μου της άρεσε πολύ και την... με έκρινε ως υπερβολική επειδή μου άρεσε πολύ. Αυτό. Και τη στενοχώρησα τώρα. Και συγγνώμη, ξεστενοχώρησα. Θεωρώ ότι θα έχουν μια πολύ ωραία οικογένεια μελλοντικά. Εύχομαι κάθε άνθρωπος που θα τους βλέπει να λέει για αυτούς τα καλύτερα και να περάσουν το υπόλοιπο της ζωής τους πολύ όμορφα. Εύχομαι ο Θεός να τους στερεώνει, να τους δίνει αγάπη, ειρήνη και ό,τι άλλο καλό. Σας εύχομαι ευτυχία, αγάπη, σύντομα με ένα παιδάκι,
και να είστε πάντα αγαπημένοι. Εύχομαι στη ζευγάρι κάθε ευτυχία, υγεία, αγάπη και καλούς απόγονους. Σας ευχόμαστε βίων ανθόσπαρτων, να περάσετε μια ζωή ονειρεμένη και αγαπημένη, να περάσετε τέλεια στο ταξίδι. Να ζήσετε. Πολλά. Να ζήσετε. Να ζήσετε, παιδιά. Να ζήσετε.